Τι ξύλο να χρησιμοποιήσω για τους string art πίνακες? Θεωρητικά δεν υπάρχει κανένας απολύτως περιορισμός. Οποιοδήποτε ξύλο μπορεί να χρησιμοποιηθεί ανάλογα με το αποτέλεσμα που θέλουμε να επιτύχουμε. Μετά από πολλές δοκιμές, κατέληξα ότι το καλύτερο ξύλο για τη δική μου δουλειά είναι το MDF, που είναι μια καθαρή ξύλινη επιφάνεια χωρίς ρόζους ή νερά. Έτσι, είναι πιο εύκολο το βάψιμο του φόντου μου χωρίς ιδιαίτερη προετοιμασία. Ένα ακόμη θετικό είναι η σχετικά μαλακή του σύσταση. Θέλουμε ένα σχετικά μαλακό ξύλο για να γίνεται πιο εύκολα το κάρφωμα των καρφιών. Σε μεγάλους πίνακες μπορεί να χρειαστούν πάνω από 6 ώρες καρφώματος. Είναι πολύ σημαντικό λοιπόν να εξασφαλίσουμε μια επιφάνεια που δεν θα μας κουράσει γρήγορα.